Η ανάλυση των κατασκευών είναι μια από τις σημαντικότερες μελέτες ενός πολιτικού μηχανικού. Στα επόμενα επεισόδια θα δούμε την φιλοσοφία της και τις ψυχές της. Πάμε λοιπόν να εξερευνήσουμε σταδιακά την επιστήμη των κατασκευών. Η ανάλυση των κατασκευών έχει έναν και μόνο στόχο. Την κατανόηση της συμπεριφοράς μιας κατασκευής υπό εντατικές φορτίσεις προκειμένου να διαστασιολογηθεί κατάλληλα ώστε να είναι ασφαλής. Κάποιες γενικές αρχές που διέπουν τις κατασκευές είναι ότι αυτές σχεδιάζονται με γνώμονα την ασφάλεια και την λειτουργικότητά τους, λαμβάνοντας πάντα υπόψη το οικονομικό κόστος, τον χρόνο κατασκευής αλλά και το αποτύπωμά τους στο περιβάλλον. Για τον λόγο αυτό, επιλέγεται να εξετάζονται αρκετές εναλλακτικές ώστε να μελετηθούν όλοι οι παράγοντες και να επιλεγεί η πιο κατάλληλη λύση σε κάθε περίπτωση. Επίσης, η προσομοίωση και την ανάλυση θα πρέπει να προσεγγίζει το δυνατότερο την πραγματική κατασκευή. Όπως ανέφερα στα επεισόδια των υλικών, έτσι και εδώ γίνονται παραδοχές για τα υλικά και τα φορτία και χρησιμοποιούνται οι αντίστοιχοι στελεστές ασφαλείας. Οι μελέτες που γίνονται σε μια κατασκευή είναι στατικές και δυναμικές και ο στόχος τους είναι να βρεθούν τα εντατικά μεγέθη που αναπτύσσονται στα διάφορα δομικά μέλη αλλά και η παραμόρφωση του φορέα. Για να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε την ανάλυση των κατασκευών, θα πρέπει να γνωρίσουμε κάποια βασικά δομικά μέλη. Τα κύρια δομικά μέλη τα οποία γνωρίζουμε ίσως από την καθημερινότητά μας είναι οι πλάκες, η δοκή, τα υποστηλώματα ή οι κολόνες, τα τυχεία και οι θεμελιώσεις. Ο τρόπος λειτουργίας τους είναι ο εξής. Η πλάκα παραλαμβάνει τα φορτία που τις εφαρμόζουμε, τα μεταφέρει στις δοκούς που την περιβάλλουν, οι δοκοί τα μεταφέρουν στα υποστηλώματα ή τα τυχεία και αυτά με τη σειρά τους τα μεταφέρουν στη θεμελίωση, η οποία πρέπει να βρίσκεται πάνω σε ικανό έδαφος για να τα παραλάβει. Άλλα δομικά στοιχεία, ανάλογα με τη φύση της κατασκευής, περιλαμβάνουν τις ράβδους, τα καλώδια, τα τόξα και τα κελίφη, τα οποία είναι παρόμοια με τις πλάκες αλλά έχουν μικρότερο πάχος. Όλα αυτά τα δομικά μέλη, όταν τοποθετηθούν κατάλληλα, συνθέτουν ένα σκελετό ή αλλιώς ένα στατικό φορέα. Έτσι, πολλοί ράβδοι μαζί, για παράδειγμα, μπορεί να αποτελούν ένα δικτύωμα όπως μια μεταλλική γέφυρα. Οι πλάκες, η δοκή, τα υποστηλώματα και τα θεμέλια που συναντάμε στις οικοδομές συνθέτουν τις πλησιακές κατασκευές, ενώ τα καλώδια και τα τόξα συνθέτουν τις τοξωτές και καλωδιωτές κατασκευές όπως για παράδειγμα οι γέφυρες. Μια κατασκευή έχει φορτία ή αλλιώς δράσεις οι οποίες αθροίζονται μέσω των συνδυασμών φόρτισης. Τα φορτία χωρίζονται σε κινητά ή μεταβλητά, μόνιμα και τυχηματικά. Για παράδειγμα, αν περπατάς μέσα στο διαμέρισμά σου, αποτελείς ένα κινητό ή μεταβλητό φορτίο. Η τύχη όμως και η στέγη του σπιτιού σου είναι μόνιμα φορτία, ενώ μια φωτιά ή μια έκρηξη θεωρούνται τυχηματικές φορτίσεις. Άλλες δράσεις είναι ο σεισμός, η ανεμοποίηση και οι θερμοκρασιακές μεταβολές των δομικών μελών. Όπως οι αναλύσεις, έτσι και τα φορτία χωρίζονται σε στατικά και δυναμικά. Η διαφορά τους είναι στην ταχύτητα επίδρασής τους στις κατασκευές. Τα δυναμικά φορτία προκαλούν μεγάλες ταλαντώσεις ή μεγάλη ανάπτυξη αδρανειακών δυνάμεων λόγω της μεγάλης του ταχύτητας. Τα φορτία μπορούν να διακριθούν ανάλογα με τον τρόπο εφαρμογής τους σε συγκεντρωμένα, δηλαδή σε φορτία που ενεργούν σε μια μικρή περιοχή που θεωρούνται σημειακά, σε γραμμικά, δηλαδή σε ένα φορτίο κατανεμένο σε ολόκληρο το δομικό μέλος και σε επιφανειακά, όπως τα φορτία της πλάκας, δηλαδή φορτία που αφορούν επιφάνειες και μαζικά, τα οποία ασκούνται πάνω στη μάζα μιας κατασκευής. Νομίζω πως για αρχή καλύψαμε ένα σημαντικό μέρος της θεωρίας. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε τις συνθήκες σύνδεσης των δομικών μελών και γιατί αυτές είναι σημαντικές, ενώ θα αναλύσουμε και το ταξίδι των δυνάμεων στα δομικά μέλη. Σας ευχαριστώ και μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.